What is your idea of Greek cuisine? Moussaka, Greek salad, feta cheese, spanakopita, or perhaps roast lamb? In this selection of videos, we will change everything you thought you knew about Greek food. For this series, we enlisted a brigade of the most talented and innovative chefs to present you with their creative take on some famous Greek favorites. Adding their creative twists, modern techniques, skills, and sophistication, they transform culinary staples into fine dining recipes. Ο αγαπημένος μου γαστρονομικός προορισμός στην Ελλάδα είναι η Θεσσαλονίκη, γιατί συνδυάζει τις τεχνικές, τα αρώματα, τις γεύσεις των κατοίκων της πόλης αυτής, που μέσα σε αυτούς ήταν οι Εβραίοι, ήταν οι Οθωμανοί, ήταν οι Αρμένιδες και όλοι αυτοί έχουν αφήσει με κάποιο τρόπο το αποτύπωμά τους, το οποίο και το αισθάνεσαι αλλά και το γεύεσαι στα στενά της πόλης. Είμαι η Σταυριανή Σερβακάκου και θα σας φτιάξω μια γιαουρτόσουπα εμπνευσμένη από την ποντιακή κουζίνα. Θα φουρνίσουμε για 10-15 λεπτά το πολύ σε προθερμασμένο φούρνο στους 160 με 170 βαθμούς το μοσχαρίσιο μεδούλι. Έχω φτιάξει ένα ζωμό, ένα πολύ πλούσιο ζωμό, από φτερούγιο σκοτόπουλου, κόκαλα μόσχου, λαχανικά εποχής, σέλινο, καρότο, φρέσκια δάφνη, πιπέρια. Τον έχω σουρώσει. Είναι έτοιμος για να φτιάξουμε κατευθείαν τη γιαουρτόσουπα. Εδώ έχουμε μια μπασίνα μέσα στην οποία θα φτιάξουμε τη σούπα. Θα χρησιμοποιήσουμε πρόβιο παραδοσιακό γιαούρτι, ένα κορυφαίο υλικό της ελληνικής κουζίνας, προβιωτικά, οξύτητα, νοστιμιά, πληθωρικότητα και πάρα πολύ ωραία υφή. Η γεύση είναι πλούσια γιατί τα πρόβατα τρέφονται με τη χλωρίδα του τόπου όπου ζουν και αυτή η γεύση περνάει στο γάλα. Ξεκινάω με το γιαούρτο αυγολέμονο. Έχω βάλει το γιαούρτι στην μπασίνα. Θα χρησιμοποιήσω ένα ολόκληρο αυγό, ελάχιστο χυμό λεμονιού, θα το χτυπήσω πολύ καλά, να ενσωματωθεί πάρα πολύ καλά. Θέλω επίσης ο ζωμός μου να μην είναι πάρα πολύ ζεστός, για να μην κόψει το γιαούρτι. Οπότε τον προσθέτω σιγά σιγά μέσα στο μείγμα με το γιαουρτό αυγολέμονο. Λοιπόν, λόγω του γιαουρτιού η σούπα αυτή έχει υψηλή θρεπτική αξία. Είναι πάρα πολύ νόστιμη και ιδανική, ειδικά για τις κρύες μέρες του χειμώνα. Αφού λοιπόν το γιαουρτό αυγολέμονο έχει πάρει τη θερμοκρασία που θέλουμε, θα προσθέσουμε το όλο μέσα στην κατσαρόλα μας, ανακατεύοντας. Προσθέτω λίγο από το βρασμένο ρύζι. Τη ζεσταίνω σε πολύ χαμηλή φωτιά. Είναι η ώρα να προσθέσω τον άνηθο. Προσθέτουμε και λίγο ξύσμα λεμονιού. Και με το βούτυρο για να ολοκληρώσουμε το σερβίρισμα. Μέσα στο τηγάνι όπου και με το βούτυρο θα καβουρδίσουμε λίγο λιαστό πελτέ, μπουκόβο και μία γενναία ποσότητα από ξηραμένο δυόσμο. Μόλις αρχίσει να αφρίζει,
και να καίγεται η πρωτεΐνη. Ανακατεύουμε. Τη στιγμή που αφρίζει το βούτυρο, αποσύρουμε από τη φωτιά. Λοιπόν, βγάζουμε το μεδούλι από το φούρνο. Σερβίρουμε το μεδούλι μέσα στη σούπα. Ραντίζουμε μόνο τη σούπα ελάχιστα με κάποιες σταγόνες από το καμένο βούτυρο που έχει αρωματιστεί με ξηροδιόσμου, μπούκοβο και λιαστό πελτέ. Και τελειώνουμε με αυγά οξύριχου πάνω στο μεδούλι για να έχουμε μία έκπληξη γευστική, κάνοντας το αποτέλεσμα ελάχιστα ουμάμι. Δίνουμε λίγη φρεσκάδα, με κόκκινη ρόκα και είναι έτοιμο. Αυτή τη γιαουρτόσουπα με παραδοσιακό ελληνικό πρόβιο γιαούρτι και μοσχαρίσιο μεδούλι τη συνοδεύω με ένα αφρόδες ξινόμαυρο από το αμύντεο.